Γράφει. Το λοιπόν, πάλι είμαστε από τα νέα της Νέας Καλλιδονίας. Και σήμερα σας πω, καταρχάς το τσουνάμι είχε καταστροφικές συνέπειες το χθεσινό, όπως σας ενημέρωσα εχθές. Δεν έπαθε πράγμα εδώ η παραλία, το νησί, τα κτίρια, τα Ινστιτούτα, όλα στέκουν, αλλά ήταν καταστροφικές συνέπειες, γιατί χτες ήταν να πάμε να πάρουμε δείγματα, να βουτήξουμε. Και με τα τσουνάμι, με τους συναγερμούς, με τα αυτά, να βληθήκανε ώρα και τελικά δεν έγινε πράγμα, εγώ την έχασα τη βουτιά μου. Και είμαι εδώ τρίτη μέρα, έπαε πέρα. Και έχω έπαε το 5 σιτρώνες, με τα λεμόνια το ναι. Και από εκεί το άσεβάτα και δεν έχω βρέξει τον τομπόδα μου, νάτος. Άβρεχτος. Τρίτη μέρα έπαε, στον Ειρηνικό. Και είναι 2 λεπτά η παραλία από το σπίτι μου. Και δεν έχω βρέξει τον πόδα μου, μα είμαστε με τα καλά μας. Και τη λέω εκεί κάτω στο Ινστιτούτο. Λοιπόν, άκου να δεις κουμπάρα του κάμω. Δεν ξέρω εγώ για τσουνάμια που με έβαλε σε διπλοβάρια σήμερα. Θα πάω να κάνω τη βουτιά μου σήμερα γιατί μπουζουλαδώ πιο. Δεν μπορώ άλλο. Κάτσα από εκεί μέσα γιατί δεν γατεύα κάτι με τον αέρα. Και να, πάει τα έχω και τα κατασταίνω. Έτσι τα έχω κάνει μια ολιά σαν τα Lego γιατί δεν χωρούσαν στη βαλίτσα. Και πάμε να παίξουμε μια βουτιά. Επαέ στην κολύμπα. Είναι λέει. Έχει τον ύβαλο παραμέσα, τον κοραγιογίνη που βγαίνει λέει στο 1 μέτρο και μετά έχει μια κολύμπα που τη λένε εδώ Λαγκούν, Μπέιντε Λαγκούν και από εγώ στην κολύμπα λέει που είναι ριχά, δεν γατέω αν πατώνεις κιόλας, αλλά είναι λέει κατάμεστο λέει κοράλια και πράγματα και ψαράκια και μυαρά. Υπάρχει και την κάμερα μαζί που έχει το εξειδικευμένο εκείνο το housing, την έβαλε και μέσα στον όριο υποβρυσίως. Να σε τραβήξω εκεί, άμα είναι εδώ και κάνω καρχαριάκι. Πάει να σου πω την αλήθεια, δεν κατέβαμα κινδυνεύεις και πολύ μέσα στο νερό, να σου πάει κανένας καρχαρίας, όξω να βγεις από το νερό σου έρχεται τη θάλασσα απόξω, με τσουνάμι έτσι τέτοια. Δεν κατέβω. Και έχει εκεί πέρα να και τα σαν τα μυγάκια πάνω κάτω έτσι τα windsurfing, πώς τα λένε, με τις σανίδες τους. Θα μας πάρει καμιά κεφαλή, πάρω μόνο εκεί την σημαδούρα. Με έτσι οι αλυτρούοι τους, τις αλόδρες που σε πάει πέρα, δεν κατέβω. Τέλος πάντων. Θα πάω εκεί στο 5 σιτρώνες εδώ με τα πόδια, θα βάλω τα πράγματα στον νόμο. Πάω κάτω. Πάω και χάμα δεν τα γίνεται, να βραγώ μια ολιά ρε παιδάκι μου. Να βραγώ μια ολιά. Και θα σας κρατήξω ενήμερος. Εδώ τώρα στο 5 σιτρώνες. Ψαράκια, βρω και κοράλια, για λεμόνια, δεν γατέω. Θα δούμε. Πολύ να μας ρίξουμε λεμόνια γιατί είναι και πανάκριβα παέα σκάνα άλλο τέτοια στη μέσα. Ή Παναγία μου, εκεί να δείτε να σας φύγει τρίχα από την κεφαλή. Θα πάμε εδώ να παίξουμε τη βουτιά μας, να σε πω η ντάδα. Άντε τώρα. Δεν κατέω εγώ τα πράγματα, δεν τα κατέω. Για ψάχνει ξεβρέ και πέρα. Για. Πέψε με το μαντρατζί, σημείωμα στα όρη. Σημείωμα στα όρη, απος δεν παντρεύεται βοσκό, καλιά γερό το κόρι. Όπου την κοπελιά μου μήνα μου με το μαντρατζί, να τσι ξεκαθαρίσω. Γη με τα κυνηγή τα ζά, θα πρέπει να πουλήσω. Δεν τα πουλώ τα πρόβατα, εις τα όρη θα αποθάνω. Γιατί είναι η πιο περήφανη τεχνή στον κόσμο πάνω.
το γιασεμί μου. Δεν την πετώ τη βέργα μου ή τη βούρια, α δεν την βγάνω. Ορκίστηκα στον κόκαρο, η τσιμάντρας ανάποθάνω. Δεν την πετώ τη βέργα μου και το γαμπά αγαβάρι. Κι ας λέει εκείνη πως βοσκό δεν πρόκειται να πάρει. Να ζήσουνε όλοι οι βοσκοί. Καλιά στα όρη, καλιά στα όρη μονάχο, στις μπόρες και στα χιόνια. Παρά στη χώρα στα ζεστά και στα κρυβά σαλόνια. Όπου την κοπελιά μου παλάτια δεν ζήλεψα βρε, καλιά γοτόμητάτο. Καλιά γοτόμητάτο κι όλη η ζωή μου να διαβεί στο γύρο το προβάτο. Καλιά στα όρη μόναχος, καλιά στα όρη μόναχος, στο δάσος με τσιπρίνους. Παρά σε τσίπο με πολλούς ψεύτικους άσπρους κρίνους. Αν δεν σ' αρέσει η βοσκή, τσίνα μου, ούτω πεις να πιένω. Για το χατήρι το νόζω, όλα τα πάτωνιέρνω. Αν δεν σ' αρέσει η βοσκική, με μένα μη υπερδέσεις. Γιατί τα ζάδε τα πουλώ κι άσχημα θα πονέσεις. Εγώ γεννηθήκα βοσκός, εγώ γεννήθηκα βρε βοσκός και το βοσκό θα κάνω. Κι αν δεν σ' αρέσω διάλεξε ένα πρωτεύουσιάνο. Χαρά πως καλά μου ήταν,